πρώτος μας καλεσμένος, ο Δ. Γιώργος Κατσόνης. Γιατρέ μου, καλημέρα. Καλώς όρισες. Καλή σας μέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλώς σας βρήκα. Καλημέρα. Έβαλες τα μόφ σου σήμερα. Ναι. Ωραία, πάει με το κίτρινο που φοράω κι εγώ. Είναι καλό για την τηλεόραση, δεν ξέρω. Είναι τηλεοπτικό χρώμα. Και το κίτρινο είναι καλό, αλλά μην το φορέσεις. Για άντρες δεν πάει. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για την ομοιοπαθητική σε σχέση με τις καρδιοπάθειες. Πώς μπορούμε με την... Είναι πολύ σοβαρό το ζήτημα εδώ, καρδιοπάθειες, και ένας μεγάλος αριθμός από τον πληθυσμό πάσχει από καρδιοπάθειες τώρα. Τι συμβουλές θα δώσουμε και εσείς, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, 77-77-10-88, σας περιμένουμε. Θα ήθελα να... Αυτή η εκπομπή πρέπει να είναι μια συνέχεια προηγούμενης εκπομπής που κάναμε ουσιαστικά για τις καρδιοπάθειες. Γιατί δεν είχαμε το χρόνο να ολοκληρώσουμε. Η ομοιοπαθητική ιατρική ουσιαστικά από μόνη της δεν μπορεί να δώσει λύσεις σε όλα τα προβλήματα τα καρδιολογικά. Ένας άνθρωπος δηλαδή που έχει κλειστές αρτηρίες, που έχει ήδη δηλαδή αφυρωμάτωση και κλείνουν οι αρτηρίες του, δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί, να θεραπευτεί, να πάρει ουσιαστική βοήθεια μόνο με την ομοιοπαθητική. Γι' αυτό εγώ τα τελευταία χρόνια έχω ασχοληθεί με την κιθαρική ιατρική, που ουσιαστικά είναι οι ανακαλύψεις ενός Γερμανού γιατρού και της ομάδας του, του Dr. Rath, ο οποίος διευθύνει ένα ερευνητικό Ινστιτούτο στην Αμερική, οι οποίοι έχουν κάνει σημαντικότατες ανακαλύψεις για το θέμα της καρδιοπάθειας σε συσχετισμό με τη λήψη μικροθρεπτικών ουσιών. Και στην ουσία μέσα από τη λήψη μικροθρεπτικών ουσιών μπορούμε να δώσουμε απαντήσεις σε κάποια αναπάντητα ερωτήματα, σε κάποια προβλήματα που υπάρχουν στον χώρο της ιατρικής. Φαίνεται δηλαδή, όπως είπαμε και σε προηγούμενες εκπομπές, ότι το πρόβλημα της αρτηριοπάθειας, της βλάβης δηλαδή των στεφανιών αρτηριών και της αθυρωμάτωσης είναι ουσιαστικά ένα πρόβλημα έλλειψης βιταμινών και κυρίως έλλειψης βιταμίνης C. Στην πραγματικότητα δηλαδή το αρχικό πρόβλημα που οδηγεί τελικά σε αθυρωμάτωση είναι η βλάβη στα τυχώματα των αρτηριών που προκύπτει από έλλειψη βιταμίνης C. Είναι δηλαδή ένα πρώιμο σκορβούτο. Όταν μας λείπει βιταμίνη C σημαίνει ότι στον οργανισμό μας γενικά δεν παράγεται ισχυρό κολαγόνο, δεν παράγεται συνθετικός ιστός. Και επειδή και στα τυχώματα των αρτηριών μας υπάρχει κολαγόνο, υπάρχει συνθετικός ιστός, όταν μας λείπει βιταμίνη C ταλαιπωρούνται τα τυχώματα των αρτηριών. Δεν παράγεται κολαγόνο. Δημιουργούνται χιλιάδες ίσως μικροσκοπικές ρογμές στα τυχώματα, τα εσωτερικά τυχώματα των στεφανίων αρτηριών. Είναι μια βλάβη όμως αυτή που ο οργανισμός την εισπράττει, τη νιώθει και αντιδρά. Πώς αντιδρά ο οργανισμός? Αντιδρά με αυξημένη παραγωγή χολυστερίνης από το σηκώτη. Αλλά η χολυστερίνη αυτή καθεαυτή, όπως τη ξέρουμε, αυτή η θεωρία της χολυστερίνης, η χολυστερίνη από μόνη της δεν μπορεί να πάει να κολλήσει στα τυχώματα των αγκίων. Πρέπει να συνδεθεί με μια άλλη πρωτεΐνη που λέγεται αποπρωτεΐνη Α, και όλο αυτό μαζί ονομάζεται α-λιποπρωτεΐνη. Αυτό δηλαδή η καινούργια γνώση που παίρνουμε από το ερευνητικό Ινστιτούτο του Dr. Rath στην Αμερική, που είναι μια γνώση ουσιαστικά που υπάρχει εδώ και 25 χρόνια, δεν είναι τόσο καινούρια, απλώς δεν έγινε κύριο ρεύμα στην ιατρική ακόμα. Η γνώση λοιπόν είναι ότι αυτό που πρέπει να μετρούμε τελικά, αυτό που είναι στο τέλος επικίνδυνο για τον άνθρωπο, είναι η α-λιποπρωτεΐνη και όχι αυτή καθεαυτή η ολική τιμή της χολυστερίνης. Καλά, τι κάνει αυτή η α-λιποπρωτεΐνη? Η α-λιποπρωτεΐνη, το χαρακτηριστικό της είναι ότι είναι ένα κολλώδες μόριο. Έχει την ικανότητα να κολλά. Πάει λοιπόν η α-λιποπρωτεΐνη που είναι κολλώδης και κολλά στα τυχώματα των αρτηριών εκεί όπου υπάρχει ζημιά. Την θέλουμε όμως σε λογικά πλαίσια την α αυτή πρωτεΐνη, επειδή λένε ότι την χολυστερίνη, την χολυστερόλη, θέλουμε δεν θέλουμε ο οργανισμός να έχει έλλειψη. Ακριβώς, πολύ σωστά. Ο ανθρώπινος οργανισμός από τη φύση του παράγει χολυστερίνη. Μπορεί εγώ να έχω 250 χολυστερίνη και να είναι μια χαρά για μένα, να τη χρειάζεται ο οργανισμός μου για την παραγωγή ορμονών, για την παραγωγή της βιταμίνης Δ. Δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς χολυστερίνη. Όταν όμως έχουμε φθορά στις αρτηρίες, αυξάνεται η παραγωγή χολυστερίνης, μετατρέπεται σε α-λιποπρωτεΐνη, η κακή χολυστερίνη, η LDL, μετατρέπεται σε α-λιποπρωτεΐνη
και πάει και κολλά στα τυχώματα των αρτηριών. Αν αυτό συμβαίνει όμως για 10 χρόνια, γιατί εγώ συνεχίζω να μην τρέφομαι καλά, να μην παίρνω βιταμίνη C και έχω ένα πρώιμο σκορβούτο, όπως λέμε, δηλαδή φθύρονται τα αγγεία, τότε αυτή η διαδικασία που θα συνεχίζεται για 10 χρόνια θα οδηγήσει σε κλείσιμο των αρτηριών. Ενώ είναι δηλαδή ένας προστατευτικός μηχανισμός στην αρχή, έρχεται να πατσάρει, να το πούμε απλά, τις ρογμές των αγγείων, στο τέλος καταντά επικίνδυνος μηχανισμός όταν με τα χρόνια κλείνουν οι αρτηρίες και μπορούμε να πάθουμε έμφραγμα. Καλά, γιατρέ μου, δεν τα ξέρουν αυτά οι επιστήμονες και μας μετρούν τη χολυστερίνη και λέτε εσείς ότι έπρεπε να μετράνε αυτή την αλφα-λιποπρωτεΐνη. Λιποπρωτεΐνη. Ναι, και γιατί γίνεται αυτή η λανθασμένη, ας πούμε, μέτρηση? Ναι. Δυστυχώς, παίρνοντας αφορμή από την ερώτηση σου, Γαβριέλα, πρέπει να πούμε ότι μπαίνουν πάλι εδώ στη μέση τα οικονομικά συμφέροντα. Ναι, οι φαρμακευτικές εταιρείες που πουλούν τις στατίνες, που είναι ένα φάρμακο που ρίχνει τη χολυστερίνη, είναι πολλά φάρμακα, γι' αυτό δικαιούμαστε να πούμε το όνομα στατίνες, δεν είναι ένα φάρμακο εμπορικό, μια εμπορική ονομασία. Κερδίζουν λοιπόν αυτές οι εταιρείες 30 δισεκατομμύρια το χρόνο από τις πωλήσεις μόνο των στατινών. Δηλαδή θα έσωζαν την Κύπρο 3 φορές, όχι μια, να μας δώσουν 10 δις, ναι, να ξοφλήσουμε το χρέος. Κάθε χρόνο κερδίζουν 30 δις. Άρα λοιπόν εμποδίζουν αυτές οι φαρμακευτικές εταιρείες στην πραγματικότητα αυτή την καινούργια γνώση να μπει στο μυαλό των γιατρών. Είναι πολύ σοβαρό αυτό που λέτε, γιατρέ μου, πάρα Γι' πολύ αυτό σοβαρό. εγώ θα ήμουν πολύ ευτυχής σήμερα αν καθόμουν σπίτι μου στην τηλεόραση μου και έβλεπα αυτή την εκπομπή και στη θέση μου να είναι ένας καρδιολόγος. Θα έπρεπε. Θα το πει όμως ο καρδιόλογος αυτό που λέτε εσείς? Θα έπρεπε ακριβώς να ενημερωθούν οι καρδιολόγοι, γιατί αυτοί έχουν να δουλέψουν με τους καρδιοπαθείς, δεν είμαι εγώ. Αυτοί πρέπει να δουλέψουν με τους καρδιοπαθείς, που είναι η ειδικότητά τους, πρέπει να πάρουν αυτή την καινούρια γνώση, να την αξιοποιήσουν για το καλό των ασθενών τους. Μάλιστα. Μπορούμε να γλιτώσουμε 2.000 θανάτους κάθε χρόνο στην Κύπρο. Αυτοί όμως που εντάξει, έχουμε τώρα όλα αυτά τα οποία έχουμε στα χέρια μας τόσα χρόνια, στατίνες και τα λοιπά. Κάποιος που μας βλέπει αυτή τη στιγμή θέλει να δοκιμάσει και τα όπλα σε εισαγωγικά που του προσφέρει η ομοιοπαθητική ιατρική. Ξεκινώντας όμως από ένα πολύ σημαντικό κομβικό σημείο, να μην δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα επιπρόσθετο ή να πει επιβαρύνει την κατάσταση του. Δηλαδή πάντα σε συνεργασία με τον γιατρό του που τον παρακολουθεί. Ναι. Τι θα κάνει? Και κυρία Αντωνία μου, ένα λεπτοδάκι να απαντήσουμε και ερχόμαστε κοντά σας. Ναι, δυστυχώς οι στατίνες αυτό που επιτυχάνουν είναι να κατεβάζουν το ποσοστό της χολυστερίνης στο αίμα. Αντί δηλαδή να έχει κάποιος 300, μπορεί να έχει 200. Διότι οι στατίνες εμποδίζουν το σηκώτη να παράγει πολύ χολυστερίνη, παράγει λιγότερη, έτσι. Και έτσι είναι όλοι ευχαριστημένοι. Έπεσε η χολυστερίνη, είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Αλλά δυστυχώς, αφού εντοπίσαμε ότι το πρόβλημα είναι η ζημιά στις αρτηρίες, η θεραπεία που πρέπει να γίνει είναι να θεραπεύσουμε τις αρτηρίες. Με το να ρίχνουμε απλώς τη χολυστερίνη με τις στατίνες δεν θεραπεύουμε τις αρτηρίες. Καταστολή άρα, του προβλήματος δημιουργούμε. Στην ουσία, το να παίρνω στατίνες ή να μην παίρνω δεν έχει μεγάλη σημασία στο τέλος για έναν καρδιοπαθή. Γιατί άλλωστε το βλέπουν και οι γιατροί, οι καρδιολόγοι. Τι γίνεται? Κάποιος έχει χολυστερίνη 300, είναι αποδεδειγμένο ότι έπαθε έμφραγμα. Άρα είχε πρόβλημα. Προφανώς αυτός είχε και ψηλή αλφα-λιποπρωτεΐνη που καθόταν στα εγγεία του κλπ. Του δίνουμε αυτούς στατίνες και από 300 έχει 200. Αλλά τι βλέπουν οι γιατροί? Βλέπουν ότι αυτός ο άνθρωπος που έπαθε έμφραγμα έριξαν τη χολυστερίνη του με 200 και έπρεπε να είναι ευχαριστημένοι και ο άνθρωπος να πάει καλά. Βλέπουν ότι μετά από 5 χρόνια ξαναπαθαίνει έμφραγμα με χολυστερίνη 200. Γιατί παθαίνει? Για ποιο λόγο? Διότι δεν έχουν θεραπευτεί τα αγγεία του. Τα αγγεία όμως, πάμε στην κυρία Αντωνία και μετά θα μας απαντήσετε. Εάν τα αγγεία, αν φτάσουν μια φορά στο να σκληρύνουν και να μην μπορέσουν να χάσουν την ελαστικότητα, μπορεί να τα διορθώσουν. Κυρία Αντωνία μου, καλημέρα. Καλημέρα σας. Χαίρομαι για την εκπομπή σας. Το περίμενα καιρό. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι. Εγώ από νωρίς, δηλαδή από 30 χρονών, τώρα είμαι 52 τόσο, από 30 χρονών είχα ψηλή χολυστερίνη. Είχα πρόβλημα με τα αγγεία από τότε δηλαδή. Πόσο ψηλή όμως ήταν η χολυστερίνη? 281. Ναι.
Λοιπόν, να ολοκληρώσω. Ναι. Σήμερα παίρνω, μόλις σταμάτησα, έχω αμινόπαυση, ξεκίνησα εδώ και 6 μήνες τις στατίνες, γιατί πήγα 350 χολυστερίνη, αλλά είχα προβλήματα με τους μυς και διάφορα άλλα προβλήματα. Τώρα έκανα και ανάλυση και έχω την αμινοτρασφεράση αλανίνη λίγο ψηλή, οπότε αν έχει επηρεάσει το σηκώτη η στατίνη, και δεν προβληματίζομαι, δεν ξέρω τι να κάνω. Ναι. Θα ακούσετε τον γιατρό μας από την τηλεόρασή σας. Να πάμε και στην κυρία Σκεύη. Θυμάστε, γιατρέ, την ερώτηση, έτσι. Ναι. Πάμε στην κυρία Σκεύη. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα σας. Ναι, έχω ακούσει τον γιατρό να αναφέρνει την α-λιποπρωτεΐνη. Φυσικά είναι κάτι που δεν το ακούμε και συχνά. Τη χολυστερίνη την ακούμε, αυτή τη λιποπρωτεΐνη τη μετρούμε δηλαδή στο χημείο. Τι είναι ακριβώς και είναι με τη βιταμίνη C που μπορούμε να τη διορθώσουμε. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, γιατρέ. Φυσικά και κάποιος που έχει πάθει διέφραγμα, απλώς για να βοηθήσουμε κάποιον που έχει πάθει διέφραγμα, αν μπορούμε να μετρήσουμε τη λιποπρωτεΐνη στο χημείο και να κρίνουμε τι μέτρα να πάρουμε περαιτέρω. Ευχαριστώ. Μάλιστα, Ευχαριστούμε πολύ. Γιατρέ μου, σύντομες τοποθετήσεις για να... Αρχίζοντας από τη δεύτερη ερώτηση, ναι, η α-λιποπρωτεΐνη είναι μια εξέταση που γίνεται στο χημείο. Δυστυχώς δεν είναι στις συνήθεις εξετάσεις. Πρέπει να το ζητήσει κάποιος. Ότι θέλω να μετρήσω την α-λιποπρωτεΐνη και πρέπει το χημείο να ανταποκριθεί. Εάν είναι ψηλή η α-λιποπρωτεΐνη, σημαίνει ότι υπάρχει πρόβλημα στις αρτηρίες. Τώρα, όσον αφορά την πρώτη περικυρία που είχε πάντα ψηλή χολυστερίνη, μπορεί το 280 που είχε να ήταν το φυσιολογικό για αυτή. Να μην ξεχνούμε ότι όταν εγώ ήρθα στην Κύπρο πριν 25 χρόνια, το όριο ήταν 300. Όποιος είχε μέχρι 300 θεωρείται φυσιολογικό. Ενώ είναι πρόβλημα. Άρα μπορεί να είναι και φυσιολογικό. Επειδή όμως τώρα λέει πήγε και 350, μπορεί και να υπάρχει πρόβλημα σε αρτηρίες της. Άρα τι πρέπει να κάνει, πρέπει να μετρήσει την α-λιποπρωτεΐνη. Μάλιστα. Δεν υπάρχουν κάποια συμπτώματα όταν είναι ψηλή α-λιποπρωτεΐνη? Όχι, δεν υπάρχουν συμπτώματα. Είναι παράγοντας επισκευής. Διορθώνει τα αγκία, δεν νιώθουμε κάτι. Αλλά όταν είναι ψηλή α-λιποπρωτεΐνη σημαίνει ότι γίνεται δουλειά επισκευής στις αρτηρίες. Άρα πρέπει να διορθώσουμε τις αρτηρίες για να έρθουμε στην προηγούμενη μας σκέψη ότι ναι, υπάρχει λύση. Υπάρχουν δηλαδή συγκεκριμένοι συνδυασμοί μικροθρεπτικών ουσιών, μια συνέργεια ας την πούμε, που η βάση αυτής της συνέργειας είναι η βιταμίνη C, διότι η βιταμίνη C προάγει την κατασκευή συνδετικού ιστού, αλλά δυστυχώς όταν εγκατασταθεί το πρόβλημα, όταν έχουμε ήδη κλειστές αρτηρίες, όταν υπάρχει κάποιο παθέφραγμα ή υπάρχει μια διαδικασία που εναποτίθεται εκεί χολυστερίνη, α-λιποπρωτεΐνη μάλλον, τότε δεν αρκεί μόνο η βιταμίνη C. Είναι σαν να θέλω να χτίσω ένα σπίτι. Δεν αρκεί μόνο να έχω τσιμέντο, πρέπει να έχω και τούβλα. Τα τούβλα είναι η λυσίνη, είναι η προλίνη. Τότε καλύτερα να επισκεφτούν ένα γιατρό και όχι ας πούμε ένα ομοιοπαθητικό γιατρό. Χρειάζεται συμβουλή από ειδικό από άνθρωπο που ξέρει. Απαντήσαμε στην πρώτη κυρία. Απαντήσαμε στην πρώτη κυρία. Χρειάζεται λοιπόν συγκεκριμένο συνδυασμό μικροθρεπτικών ουσιών, ο οποίος έχει την ικανότητα να κτίζει ξανά τα αγκία, να διορθώνει τις ρογμές. Εφόσον διορθώνονται τα αγκία, κλείνουν οι ρογμές, τότε πέφτει και η ολική χολυστερίνη και η α-λιποπρωτεΐνη, διότι δεν έχουν λόγο ύπαρξης και διαλύονται οι τυχόν αθυρωματικές πλάκες που έχουν ήδη αναποτεθεί στις αρτηρίες. Γιατρέ μου, γίνεται να παίρνει ο καθένας ό,τι του καπνίσει να πάει στο φαρμακείο, επειδή τώρα σας άκουσαν ότι χρειάζεται ο οργανισμός μας περισσότερο η βιταμίνη C, να πάει να αγοράσει 3-4 πακέτα και να δώσει βήρα στον οργανισμό του ποσότητες βιταμίνη C, ή ας πούμε αν είναι σύμπλεγμα και έχει και άλλες βιταμίνες, ξέρουμε ότι η βιταμίνη Α από μια ποσότητα και άνω είναι τοξική, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, Γαβριέλα, αλλά είναι τοξική σε πολύ μεγάλες δόσεις. Είναι ένας μύθος ότι από τα συνήθες σκευάσματα που κυκλοφορούν στην αγορά θα πάθουμε υπερβιταμίνωση Α. Δηλαδή, εσείς συστήνετε την κατανάλωση αυτή, την λήψη βιταμινών στην εποχή μας, δυστυχώς λέω εγώ, είναι απαραίτητη. Μακάρι να μπορούσαμε μέσα από τη διατροφή μας να παίρνουμε ό,τι χρειαζόμαστε και να μην χρειάζεται τίποτε άλλο. Δυστυχώς η διατροφή μας είναι φτωχή. Τα τρόφιμα έχουν φτωχύνει σε βιταμίνες. Η Κύπρος δεν έχει στο έδαφος της σελήνιο, ας πούμε. Άρα πρέπει να το πάρουμε αυτό απ' έξω. Η βιταμίνη C
πόσοι άνθρωποι τρώνε καθημερινά αρκετά χόρτα, φρούτα και λαχανικά για να πάρουν επαρκείς ποσότητες βιταμίνης. Λίγοι είναι αυτοί. Άρα έχουμε ελλείψεις, άρα χρειαζόμαστε συμπληρώματα. Χωρίς να κάνουμε αναλύσεις αίματος για να δούμε αν όντως θέλουμε, γιατρέ. Εντάξει, η βιταμίνη C για παράδειγμα είναι υδατοδιαλυτή. Όσο πάρουμε δηλαδή θα την αποβάλουμε. Αν δεν τη χρησιμοποιήσει ο οργανισμός μας θα την αποβάλει. Αν πάρουμε 1 γραμμάριο βιταμίνη C την ημέρα, δεν θα μας βλάψει σε τίποτε. Είναι μύθος ότι προκαλεί πέτρα στα νεφρά, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα επιστημονικά. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας στο να παίρνουμε βιταμίνες. Φυσικά υπάρχουν θέματα όσον αφορά την ποιότητα των σκευασμάτων. Άλλο τεράστιο θέμα. Η ποιότητα των σκευασμάτων που κυκλοφορεί στην αγορά δεν είναι πάντα καλή. Να σας πω τι θα ήθελα να κάνουμε, για να μην δείξουμε εμπορικές ονομασίες βιταμινών ή οτιδήποτε άλλο. Θα ήθελα να μας ετοιμάσετε το πίσω μέρος της συσκευασίας των βιταμινών, δηλαδή τι είναι καλά να δούμε ότι γράφει για να το αγοράσουμε, τι συνδυασμούς να προτιμήσουμε. Μπορούμε να το πούμε. Ναι, χωρίς την εμπορική βεβαίως ονομασία και παίρνοντας αυτές τις οδηγίες να πάμε στο φαρμακείο και να πούμε εγώ θέλω το ΑΒΓΔ αν υπάρχει σε ένα συνδυασμό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Καλό υπόλοιπο. Καλή συνέχεια. Γεια σας.